401. Αγωνία για ηλεκτροσόκ. Νεκροζώντανοι στο κύτταρο. Σκηνές ροκ. Φωτογραφία με την Μπέλου. Μ' αεροπλάνα και βαπόρια και με τους φίλους τους παλιούς τριγυρνάμε στα σκοτάδια κι όμως εσύ δεν μας ακούς. Δεν μας ακούς που τραγουδάμε με φωνές ηλεκτρικές μες στις υπόγειες στοές, ώσπου οι τροχές μας συναντάνε τις βασικές σου τις αρχές. Και ζήσε 50 χρόνια σε ένα κατόι μυστικό. Σ' αυτόν τον τόπο όσοι αγαπούνε τρώνε βρώμικο ψωμί, τρώνε βρώμικο ψωμί. Οι πόθοι τους ακολουθούνε υπογεία διαδρομή. Χτες το βράδυ είδα έναν φίλο σαν ξωτικό να τριγυρνά πάνω στη μοτοσικλέτα και πίσω τρέχανε σκυλιά. Σήκω ψυχή μου, δώσε ρεύμα, βάλε στα ρούχα σου φωτιά, βάλε στα όργανα φωτιά. Να την απεί σαν μαύρο πνεύμα η τρομερή μας η λαλιά.